υποδομών. Και μην μου πει κανείς ότι αφού είναι τόσο επικίνδυνα και τόσο άσχημα, μην κυκλοφορείτε με το ποδήλατό σας μέσα στην Αθήνα. Γιατί θα σας πω κι εγώ, μην κυκλοφορείτε εσείς με το αυτοκίνητό σας. Αυτό δεν είναι λογική. Όλοι έχουν δικαίωμα στον δρόμο, αλλά πρέπει να πάρουμε τα μέτρα μας. Οι ποδηλατόδρομοι έπρεπε να, όπως το έχουμε επισημάνει επανειλημμένως εδώ και χρόνια, έπρεπε να έχουν ξεκινήσει εδώ και πολλά χρόνια. Δεν έπρεπε να γίνει σήμερα ή αύριο ποδηλατόδρομος αυτός, έπρεπε να γίνει χθες. Είναι τρομερό να συζητάμε αυτό το πράγμα τη στιγμή που θρηνούμε ήδη θύματα. Αν πρέπει να γίνει ή όχι ποδηλατόδρομος, αν θα είναι καλός, αν θα είναι κακός. Εάν υπήρχε αυτή τη στιγμή ποδηλατόδρομος στην Πανεπιστημίου, δίπλα στο πεζοδρόμιο, ακριβώς εκεί που σκοτώθηκε ο Σπύρος, αυτή τη στιγμή θα είναι μαζί μας. Μα καλός, μα κακός, μα θα ενοχλιόταν, κάποιος θα ενοχλιόταν, θα ήταν εδώ μαζί μας. Και ξέρετε, είναι καθαρά θεαματική ότι ήταν ο φίλος μας ο Σπύρος, όπως θα ήμουν εγώ, ο Γιάννης, ο Κώστας, ο Αντώνης, ο γιος σας, η κόρη σας. Αλήθεια, τι θα πείτε ρε παιδιά, στον πατέρα και τη μάνα αυτού του παιδιού? Θα πείτε εγώ ψήφισα για να μην γίνει ποδηλατόδρομος? Μπορείτε να το πείτε αυτό το πράγμα? Θα πείτε ναι, εγώ είπα να μην γίνει ποδηλατόδρομος, να είναι ο γιος σας εκτεθειμένος μες στην κίνηση. Ακούστηκαν διάφορες απόψεις ότι δεν είναι σωστά σχεδιασμένος, δεν είναι έτσι, δεν είναι αλλιώς. Ωραία, μπορεί να μην είναι σωστά σχεδιασμένος, ας το δεχτούμε αυτό, αλλά όμως θα υπάρχει κάτι. Και μέχρι να σχεδιαστεί σωστά, τουλάχιστον ας προσφέρουμε κάποιες πιθανότητες ή κάποιες δυνατότητες σε κάποιους να μην σκοτωθούν. Δεν ξέρουμε την επόμενη φορά για ποιον θα χτυπήσει η καμπάνα και πότε. Έτυχε να είναι αυτό το παιδί εκεί. Θα μπορούσε να είναι οποιοδήποτε από εμάς κάπου αλλού. Και εδώ. Και τότε τι θα πούμε? Ότι περιμέναμε πότε θα σχεδιαστεί σωστά το 2010, το 20, το 30, πότε θα βρεθούν τα λεφτά, αν θα βρεθούν, αν θα γίνει, δεν θα γίνει και μέχρι τότε τι θα πεθαίνουμε? Ξέρετε, αυτό το έχουμε ζητήσει εδώ και πολλά χρόνια και από τον κύριο Χατζηδάκη, κάπου κάποια στιγμή μας κάλεσε να του εκφράσουμε τις απόψεις μας, και από τον Δήμαρχο Αθηναίων και από δημοτικά συμβούλια και σε αυτό το δημοτικό συμβούλιο, ότι είναι θέμα ζωής και θανάτου πλέον. Από εδώ και πέρα θα αρχίσουμε να θρηνούμε θύματα. Το είπαμε και δυστυχώς άρχισε να γίνεται. Τι άλλο να πούμε δηλαδή? Ότι είμαστε τόσα χρόνια πίσω από την Ευρώπη, τα έχουμε πει, αυτά είναι γνωστά. Πρέπει επιτέλους να κάνουμε αυτό το βήμα. Κάλλιο αργά παρά ποτέ. Όσο συντομότερο, τόσο περισσότερο είναι πιθανότερο να ζήσουν. Να μην πάθουν αυτό που έπαθε ο Σπύρος. Σας ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε το μικρόφωνο, αφήστε λίγο. Ναι, ελάτε. Έχω έτσι και τις 3 φορές τις συζητήσεις που κάνετε για το ποδήλατο. Οπότε μόνη μου ξέρω τι έχετε πει κάθε φορά. Μένω στα Μελίσια το 1970. Εδώ δεν χρησιμοποιώ ποδήλατο. Ένα διάστημα δούλευα στη Κοπενχάγη. Εκεί βέβαια πήγαινα κάθε μέρα με το ποδήλατο στη δουλειά μου. Μισή ώρα εκεί, μισή ώρα πίσω. Εδώ έχω ποδήλατο, δεν το χρησιμοποιώ. Διότι φοβάμαι να πάω στον δρόμο με το ποδήλατο. Ο γιος μου το χρησιμοποιεί. Κάθε μέρα και αυτό πάει στη δουλειά του. Αλλά τρέμει. Κάθε φορά που πάει, τρέμει. Έχω 2 εγγονάκια και οι 2 τους τρελαίνονται για ποδήλατο. Το πιο μεγάλο έχει έρθει και την 2 φορά που έγινε η συνάντηση στον Άγιο Όρη για το ποδήλατο. Εγώ ντρέπομαι τι θα πω στο παιδί αυτό, να ξαναπάω τώρα στο σπίτι, αύριο το πρωί να με ρωτήσει «Γιαγιά, έγινε το ποδήλατο?» και να πρέπει να του πω όχι. Και γιατί όχι? Διότι σας έχω ακούσει, με τιμωρείτε, εγώ ντρέπομαι, διότι είναι φως φανάρι ότι απλώς προσπαθείτε κάθε φορά να βρείτε διαφορετικές τεχνικές να μην γίνει στο ποδήλατο. Δεν το είχατε εσείς τα στα παιδιά, αλλά εγώ ξέρω ότι ντρέπομαι να πρέπει να γυρίσω στο εγγονάκι μου και να του πω «Με συγχωρείτε, αλλά σε Μελίσια δεν θέλω να πω».
Πείτε μας λίγο το όνομά σας για να καταγραφεί. Πείτε μας. Ριτσατάκη Άννα. Είναι, το γνωρίζω, είναι η κυρία Ριτσατάκη Άννα και ο προηγούμενος ομιλητής το όνομα του. Ο κύριος Μπαλτές, ο οποίος επανειλημμένα έχει τοποθετηθεί. Λοιπόν, να προχωρήσουμε. Κυρία Στραβοράκη, θέλει το λόγο. Θέλετε και εσείς, κυρία Αναστασιάδου. Από ότι και εγώ σε όλες τις συνεδριάσεις είμαι εδώ πέρα. Είμαι και από μια πόλη, την Καρδίτσα, που όλοι είπανε αλλά δεν τη γνωρίζουμε. Και μεγάλωσαν το ποδήλατο. Γιατί τότε δεν υπήρχε και άλλο μέσο κιόλας. Μόνο το ποδήλατο υπήρχε. Αυτοκίνητα είχαν 3-4 στην Καρδίτσα και αναγκαστικά όπου πηγαίναμε, γιατί ήταν μεγάλες αποστάσεις, ήταν ένα Τηλέων και 2 Αρέρων, πηγαίναμε όλο με τα ποδήλατα, προτεκτήρια παντού. Από την ώρα που ήρθε το αυτοκίνητο στη ζωή μας, αλλάξαμε και τρόπο ζωής. Όταν τα παιδιά μου θέλαν ποδήλατο, έτρεμε η ψυχή μου και πήγαινε από πίσω, το προστάτευε. Και νομίζω κάθε γονιός θα προστατεύσει το παιδί του, δεν θα πάει στα αυτοκίνητα, γιατί ο οδηγός δεν αλλάζει την οτροπία του αυτοκινήτου. Από ό,τι κατάλαβα, στα 3 συμβούλια και το χριστουγεννιάτικο που ενώ ήταν δια τηλεφώνου εύκολο κτλ. Έγινε μετά δύσκολο, έγιναν δύσκολες 3 συνεδριάσεις. Καθ' αυτού θεωρώ ότι είναι το θέμα της εμπιστοσύνης. Έχει σπάσει αυτό το δέσιμο εμπιστοσύνη της Δημοτικής Αρχής με την αντιπολίτευση, με όλους τους δημοτικούς συμβούλους, τουλάχιστον από εκεί που υπάρχουν. Θέλω να κάνω μια πρόταση για να υπάρξει αυτός ο ποδηλατόδρομος και να έχουν την ευκαιρία να μην λέει όπως η κυρία το παιδί της, γιατί εγώ παιδί ένα εγγόνι Φερρυπή 5 χρονών δεν θα τον αφήσω ποτέ στο ποδηλατόδρομο στα Μελίσια να κυκλοφορήσει. Λοιπόν, και να είναι και οι ποδηλάτες να πηγαίνουν και όχι μόνο, σε όλους τους δρόμους να υπάρχει ποδηλατόδρομος. Γιατί μεμονωμένα σε ένα δρόμο δεν γίνεται δουλειά, γιατί και στην Καρδίτσα υπάρχει στο κεντρικό δρόμο, αλλά μόλις βγαίνει στην Τρικάλων που είναι ταχείας κυκλοφορίας και πάνε όλα τα αυτοκίνητα, εκεί τελειώνεις. Εκεί θα σε πατήσουν όλα τα φορτηγά. Επειδή λείπει η εμπιστοσύνη προς στη Δημοτική Αρχή, θέλω να ρωτήσω, υπάρχει άλλη αρχή, περιφέρεια ή το ΕΠΧΟΔΕ που μπορεί να το πραγματοποιήσει, ούτως ώστε αυτά τα χρήματα να το κατασκευάσει ή το ΕΠΧΟΔΕ ή η περιφέρεια. Πιστεύω ότι μπορεί να γίνει. Η πρότασή σας, γιατί εγώ εκεί έχω κατασταλάξει. Δεν υπάρχει εμπιστοσύνη, τελείωσε, σε οποιοδήποτε θέμα. Ούτως ώστε θα αφήσουμε το έργο να πάει έξω, να φύγει, να μην δεθεί δηλαδή από τα Μελίσια με τα Βρυλίτσα. Ή θα πούμε όπως και τα Όμπρια, έλα νομαρχία και πάρ' το και φτιάξ' το. Ας έρθει το ΕΠΧΟΔΕ, ας έρθει η περιφέρεια να το φτιάξει, με αυτό το κονδύλιο. Νομίζω ότι μπορεί η περιφέρεια να το κάνει. Κύριε Παναγόπουλε, μπορεί η περιφέρεια να το κάνει με αυτά που έχει ενταχθεί στο πρόγραμμα. Το ΕΠΧΟΔΕ, άλλες φορές είναι ολοκληρώστε το τοποθετήριο. Λοιπόν, εγώ αυτή την πρόταση κάνω για να μην χαθεί από τα Μελίσια αυτό το έργο. Λοιπόν, θεωρώ ότι μπορεί να κατασκευαστεί, κύριε Παναγόπουλε. Ευχαριστώ. Λοιπόν, κυρία Αναστασιάδου, έχει στήσει το λόγο και να προχωρήσουμε στην ψήφιση του συνάδελφου. Το μικρόφωνο ανοίξει. Ακούγομαι. Ναι. Ευχαριστώ για το λόγο που μου δώσατε. Εγώ δεν θα πω τι καλό κάνει ένας ποδηλατόδρομος. Απλά θα μιλήσω για το τι σημαίνει να ζει κανείς στην Αμυθή. Εδώ έχουμε ανθρώπους οι οποίοι ήταν χρόνια διευθυντές σχολείων, ασχολούνται με τον πολιτισμό, με την τέχνη και νομίζω ότι πλέον το θέμα δεν είναι στο εγώ δεν θέλω ή δεν μπορώ, αλλά στο τι είναι καλό για μια πόλη. Ένας ποδηλατόδρομος είναι πνοή ζωής. Αυτή τη στιγμή αυτή η πόλη πεθαίνει. Έχουν κατασταθεί όλα τα δάση. Είναι πάρα πολύ σοβαρό για την Αθήνα να μπορέσει να αναπτυχθεί αυτό το έργο. Δεν είναι πλέον εγώ μπορώ να αποφασίσω. Είναι θέμα συνείδησης, κύριε Παπακοσταντίνου. Δεν είναι πλέον δικό σας το θέμα. Είναι θέμα αναπνοής πολιτών, ζώντων, ανθρώπων, εγγονιών, σκυλιών, ανθρώπων, πουλιών. Καταλάβατε. Εγώ αυτό έχω να πω, απευθύνομαι σε νοήμονες ανθρώπους. Ευχαριστώ ιδιαίτερα τη Δημοτική Αρχή που το έχει πολεμήσει και τους ποδηλάτες που έχουν κάνει τόσο αγώνα για να είναι εδώ μαζί μας. Ευχαριστώ.